Καλή σας μέρα, ευλογείτε. Αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, έχουμε την ευκαιρία σήμερα να έχουμε κοντά μας τον καθηγούμενο της Ιεράς Μονής Εσφυγμένου, τον Γέροντα Μεθόδιο, ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι ο άνθρωπος ο οποίος στηρίζει τη γνησία Ορθοδοξία, στηρίζει όλον τον αγώνα της Ορθοδοξίας στο Άγιον Όρος αλλά και στην Ελλάδα και έχει υποστεί τα πάνδυνα αδικαιολογήτως και θα δούμε πώς από αυτά που θα μας πει ο ίδιος. Ήθελα να σας πω ότι ένας διωγμός ανελαίητος που υπάρχει από το 1972, εντελώς αδικαιολόγητος, εντελώς απίθμενος συνειδήσεων, κακών συνειδήσεων, ένας διωγμός ο οποίος αυτή τη στιγμή έχει βάλει σε προβληματισμό όλο τον Ορθόδοξο κόσμο εντός και εκτός Ελλάδος και δεν ξέρουμε μέχρι που θα φτάσει, και ο οποίος διωγμός κορυφώθηκε το 2002. Κορυφώθηκε με διοκτικές διαδικασίες των αρχών του ελληνικού έθνους, με στερήσεις, με 1002 καταστάσεις ασυμβίβαστες με την επιβίωση της Ιεράς Μονής, με ανέχειες, με απαγορεύσεις, με αστυνομικά μέτρα και πράγματα τα οποία δεν βάζει ο νους του ανθρώπου. Τελικά όλα αυτά θα τα κρίνει ο ιστορικός του μέλλοντος. Αυτό είναι γεγονός. Όμως σήμερα αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι το μοναστήρι διώκεται. Στην πραγματικότητα διώκεται το μοναστήρι ή η Ορθοδοξία μέσω του μοναστηριού. Τελικά η ρίση του Ευαγγελίου, την οποία θα μας αναλύσει ο Γέροντας, ότι οι θέλοντες ζήν κατά Θεόν διωχθήσονται, είναι αλήθεια, είναι δηλαδή εκείνο που περιμέναμε στο καιρό του Αντιχρίστου και στην εμφάνιση της νέας τάξης πραγμάτων σε όλο το μεγαλείο. Και ο λόγος βέβαια είναι στο Γέροντα αυτή τη στιγμή για να μας πει τι πιστεύει τελικά για αυτό το διωγμό. Θα σταματήσει κάποτε ή θα συνεχιστεί και για ποιους λόγους? Γέροντα, ο λόγος εσάς. Κύριε Θανάση και κύριε Παναγιώτη, σας ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνετε. Θα ήθελα να αναφερθώ λίγο στο ιστορικό του διωγμού αυτού. Οι τότε πατέρες, ο Γέροντας Αθανάσιος και η συναυτό, βλέποντας τις αποκλίσεις των πατριαρχών από την γνησία γραμμή της πίστεως και δι το Αγίου Όρος, που πάντοτε είναι η Ακρόπολη της Ορθοδοξίας, κόψανε το μνημόσυνο του Πατριάρχου. Και όχι μόνο, άλλες 10 μονές τότε είχαν κόψει και είχαν βγάλει και μία εγκύκλιο η οποία έλεγε ότι για το θέμα του μνημοσύνου του Πατριάρχου κάθε μονή μπορεί να πράξει όπως νομίζει, επειδή είναι αυτοδιοίκητος. Αυτό έκανε και ο Γέροντας, έκοψε το μνημόσυνο, έκοψε τις επικοινωνίες με αυτούς που μνημονεύανε, και η πρώτη αντίδραση της Ιεράς Κοινότητος ήταν να διώξει τον αντιπρόσωπο της Μονής κατά παράβαση του καταστατικού χάρτου, δηλαδή του νόμου του Αγίου Όρους, ο οποίος λέει ότι δεν μπορεί ποτέ να αποπεμφθεί ένας αντιπρόσωπος μιας Μονής παρά μόνο για 6 μήνες και όχι για θρησκευτικούς λόγους. Παρ' όλα αυτά ο αντιπρόσωπος ιδιώθηκε, προσπαθήσαμε πολλές φορές να επανέλθει στη θέση του, αλλά δυστυχώς βρίσκουμε μπροστά μας εμπόδιο το οποίο μας λέει ότι για να επανέλθει ο αντιπρόσωπος θα πρέπει να μνημονεύσετε τον Οικουμενικό Πατριάρχη, πράγμα που εμείς δεν το κάναμε. Το 1974 μας κλείσανε 6 μήνες μέσα, δεν μπορούσαμε ούτε στην πόρτα να βγούμε. 6 μήνες περίπου ήταν ο αποκλεισμός. Καθαίρεσαν τον Γέροντα τον Αθανάσιο μαζί με άλλους 4 μοναχούς, τους έφεραν στη τάξη των λαϊκών, πράγμα που απαγορεύεται από την Εκκλησία, γιατί είναι σαν να πιάνεις να ξεβαφτίζεις ένα χριστιανό, και όλα αυτά από τους πατέρες τους Αγιορείτες. Κοιμήθηκε ο Γέροντας Αθανάσιος το 1975. Ναι, είχαν βγάλει απόφαση τότε να διώξουν τον Γέροντα και μερικούς που νομίζανε ότι ήταν επικεφαλής της αδελφότητος και έτσι να σταματήσει το κίνημα αυτό. Όμως ξεσηκώθηκαμε όλοι οι πατέρες και είπαμε ή όλους θα μας διώξετε ή κανέναν. Σταμάτησε και το πράγμα, είχαμε περιορισμούς, μας κόψαν τα τηλέφωνα, κόψαν τα ταχυδρομεία, κόψαν τα πάντα. Μετά από λίγο
κοιμήθηκε ο γέροντας Αθανάσιος το 75 τον Αύγουστο και καλέσαν τον γέροντα τον Ευθύμιο, ο οποίος ήταν από ένα κελί στις Καριές. Τον φέρανε σύμφωνα με την τάξη του Αγίου Όρους, τον ψηφίσαν οι πατέρες, ήταν η απόλυτη πλειοψηφία και έγινε ηγούμενος. Από τότε άρχισε πάλι ο διωμός εναντίον του γέροντος και πάλι τον καθαίρεσαν και τον γέροντα Ευθύμιο, πάλι 2-3 μοναχούς και ο διωμός συνεχίστηκε. Το 1999 κοιμήθηκε ο γέροντας Ευθύμιος και γενομένης ψηφοφορίας αδελφότητος, αυτοί οι οποίοι είχαν τότε δικαίωμα ψήφου, γιατί λέει ο καταστατικός χάρτης ότι για να ψηφίσουν για ηγούμενο θα πρέπει να έχουν 6 χρόνια στη μονή από την ημέρα που έγιναν μοναχοί. Ψήφισαν 40 μοναχοί, οι 39 υπέρ για μένα, ας πούμε, σαν ηγούμενος, και ένα λευκό. Από τότε άρχισε ο μεγάλος διωγμός. Συνέχεια μας πιέζουν. Συνέχεια το 2002 μας στέλνουν ένα τελεσίγραφο ότι να πάμε όλοι στην κοινότητα επάνω για να μας δικάσουν γιατί δεν μνημονεύουμε τον Πατριάρχη. Δεν πήγαμε και τότε προσφύγαμε στο Συμβούλιο της Επικρατείας για να ακυρώσουμε όλα αυτά τα οποία είχε βγάλει το Πατριαρχείο και η Ιερά Κοινότητα, κατά παράβαση βέβαια του καταστατικού χάρτου. Μετά από 2-3 χρόνια μας απάντησε το Συμβούλιο της Επικρατείας ότι δεν είναι αρμόδιο δικαστήριο και ότι είναι εκκλησιαστικές υποθέσεις και μας άφησε πάλι με τις ποινές αυτές που είχε βάλει η Ιερά Κοινότητα και ο Πατριάρχης. Το 2002 μας στείλανε ένα τελεσίγραφο μέχρι τον 29 Ιανουαρίου θα πρέπει να έχουμε παραδώσει όλα τα πάντα της Μονής, κοιμήλια, βιβλία, τα πάντα τα κτίρια, ακόμη και τα προσωπικά μας έγγραφα, και να έχουμε φύγει, γιατί δεν θεωρούμεθα πλέον από τον Πατριάρχη και από την Ιερά Κοινότητα σαν μοναχοί, αλλά σαν καταληψίες, οι οποίοι λέει κάναμε κατάληψη στη Μονή. Και εδώ είναι το μεγάλο η αδικία, γιατί υπάρχουν πατέρες εκεί οι οποίοι έχουν άλλους 60, άλλους 70, άλλους 30, άλλους 40 χρόνια και ξαφνικά με την απόφαση αυτή του Πατριαρχείου έπρεπε να βρεθούν στους δρόμους. Κάναμε πάλι σύναξη αδελφότητος και είπαμε ότι στο θέμα της πίστης είμαστε όλοι σύμφωνοι, δεν υπήρχε καμιά διαρροή και έτσι συνεχίσαμε τον αγώνα. Βλέποντας ο Πατριάρχης ότι αυτά δεν γίνεται τίποτα, δημιούργησε το 2005 μια καινούργια αδελφότητα από 5 άτομα. Εξέλεξαν ηγούμενο και προϊσταμένους κατά παράβαση του καταστατικού χάρτου, ο οποίος λέει στο άρθρο 111 ότι για να εκλεγεί κάποιος ηγούμενος σε μια αγιορείτικη μονή θα πρέπει να είναι κουρά αγιορείτικη, δηλαδή θα πρέπει να έχει γίνει μοναχός μέσα στο Άγιο Όρος. Ο πατέρας Χριστός όμως, τον οποίο προβάλλανε σαν ηγούμενο, έχει γίνει μοναχός στον κόσμο. Πρώτη παράβαση. Δεν πρέπει, λέει, να είναι τουλάχιστον 10 χρόνια μέσα στο μοναστήρι, να ξέρει τα πράγματα της μονής. Ούτε μία μέρα δεν έχουν κάνει αυτοί οι άνθρωποι. Δεύτερη παράβαση. Τρίτη παράβαση. Για να ψηφίσουν για ηγούμενο, για εκλογή ηγουμένου, θα πρέπει να ψηφίσουν οι μοναχοί οι οποίοι έχουν γίνει μοναχοί και να έχουν 6 χρόνια ανελιπώς στη μονή από την ημέρα που γίνανε μοναχοί. Τρίτη παράβαση, γιατί ούτε αυτοί οι πατέρες είχαν ούτε μία μέρα στο μοναστήρι. Τέταρτη παράβαση, για να βγάλεις στην αρχή της μονής, δηλαδή τον ηγούμενο και τους προϊσταμένους και τους επιτρόπους, θα πρέπει να υπάρχει αδελφότητα. Αυτοί οι πατέρες όλοι δεν απαρτίζουν ούτε τη σύναξη της μονής, που πρέπει να είναι 6 άτομα και ο ηγούμενος 7. Αυτοί είναι 5 άτομα. Δηλαδή ένα σωρό παραβάσεις. Από τότε άρχισε ο μεγάλος διωγμός. Ήρθε ο Πατριάρχης στις Καριές και πάει δίπλα στο κονάκι το δικό μας και θεμελιώνει ένα άλλο κονάκι. Δηλαδή είναι το πρωτοφανές να είναι 20 μοναστήρια με 21 αδελφότητες. Και τους εγκατέστησε εκεί
Μας κόψανε όλα ό,τι είχε το μοναστήρι, κάτι ενίκια, κάτι χρήματα που έδινε το κράτος για ενίσχυση για τα μετόχια που είχαν πάρει για τους μικρασιάτες. Μας το κόψανε αυτά όλα και τα ενίκια, και αυτά τα χρήματα τα παίρνει η Νέα Αδελφότητα, η οποία αποτελείται από 5 άτομα και ουδέποτε έπεται ότι αυτά όλα τα χρήματα τα παίρνουν στο όνομα της Μονής για να τα χρησιμοποιήσουν για να φτιάξουν κάτι στη Μονή. Στη Μονή δεν έχει πάει ούτε δραχμή από αυτά τα χρήματα τα οποία παίρνουν αυτοί. Από τότε άρχισε ένας ανελαίητος διωγμός από τους πατέρες τους καινούριους Εσουενίτες. Αντί ας πούμε σαν άνθρωποι του Θεού να πούνε μας βάλανε εδώ για να δούμε, ελάτε εδώ, από την πρώτη μέρα που αναλάβανε κόβονται τηλέφωνα, κόβουν έξω στην Ιερουσαλήμ ένα χτήμα που έχουμε ζώα, κόψανε το ρεύμα με ζημιά μεγάλη, γιατί είχαμε και ψυγεία που είχαμε, ας πούμε, τυριά, διάφορα. Κόψανε το τηλέφωνο στα Κονάκια και στην Νεαρόδο και στη Θεσσαλονίκη, κόψανε τα ενίκια, πήραν τα κρατικά μισθώματα και έκτοτε έχουμε συνεχώς δικαστήρια ότι είμαστε καταληψίες, ότι δεν είμαστε μοναχοί, ότι δεν μπορείτε να φανταστείτε τι σκαρφίζονται. Δεν μπορούμε να κινηθούμε. Μόλις κινηθεί το αυτοκίνητο μας λένε ότι είναι δικά τους και ότι εμείς κάνουμε κατάχρηση και τους πήραμε τα αυτοκίνητα. Τα πλοία, 2 βάρκες που είχαμε το ίδιο, δεν αφήνουν το γιατρό να έρθει μέσα στο μοναστήρι, δεν αφήνουν τον κόσμο, λένε ότι δεν δεχόμεθα ότι θα διώχνουμε τον κόσμο. Έχουν πεθάνει κάπου 29 μοναχοί τελείως αδιάγνωστοι, χωρίς να ξέρουμε από τι πεθάνανε, γιατί δεν αφήναν τον γιατρό μας, τον κύριο Παρηγεωργίου, να έρθει. Βέβαια μας λένε ελάτε στις Καριές. Οι Καριές από το μοναστήρι, γιατί εκεί έχει πάντα φορτούνα η θάλασσα, σπάνια να βρεις ηρεμία, είναι 5 ώρες με τα πόδια. Και όταν λέμε να φέρουμε τον γιατρό, πολλές φορές ήδη τον κύριο Παγιοργίου τον έχουν κάνει απέλαση ότι είναι ανεπιθύμητος στα Άγιο Όρος. Και έναν άλλο γιατρό που ερχόταν, ένας οδοντογιατρός, ο κύριος Καλίνης, του κάναν ολόκληρη φασαρία να μην τον αφήσουν να μπει μέσα. Πρόσφατα είχε χτυπήσει ο Πάτερ Θεόκλητος και τον είχαμε στείλει στο νοσοκομείο και τους παρακαλέσαμε να δώσουν άδεια να τον πάσουμε μέσα και δεν μας δώσανε. Και είναι τόσο πολύ ο διωγμός που ούτε στα πρώτα χριστιανικά χρόνια δεν είναι. Και ο διωγμός αυτός κατευθύνεται από τον Πατριάρχη, τον λεγόμενον Πατριάρχη της Αγάπης, γιατί μόνο τους αιρετικούς αγαπάει, και όσοι έχουν το σθένος να του πούνε ότι δεν βαδίζεις καλά, τους διώκει. Και ο σκοπός τους δεν είναι τίποτα άλλο παρά μόνο να μην ακούγεται φωνή διαμαρτυρίας. Εμείς το έγκλημά μας είναι ότι δεν μνημονεύουμε τον Πατριάρχη για όλα αυτά τα οποία κάνει, τις προσευχές με αιρετικούς, με άλλους θρήσκους. Δεν επικοινωνούμε με τους πατέρες που μνημονεύουν τον Πατριάρχη, γιατί ο Άγιος Θεόδωρος ο Σουδίτης τους αποκαλεί εχθρούς του Θεού εκείνους που μνημονεύουν ένα αιρετικό. Και δεν παίρνουμε χρήματα αυτά που δίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση αφιδώς στο Άγιο Όρος. Μόνο για τη δική μας Μονή είχαν βγάλει 4,5 δις, τα οποία τους είπαμε δεν μας χρειάζονται, διότι το θεωρούμε ότι αυτά τα χρήματα θα είναι η καταστροφή του Αγίου Όρους. Και ήδη, όπως θα ακούτε, έχουν αρχίσει να λένε ότι τα χρήματα αυτά τα οποία παίρνετε δεν είναι μόνο από άνδρες, είναι και από γυναίκες, και ότι θα πρέπει να ανοίξετε το Άγιο Όρος για να μπαίνουν και οι γυναίκες μέσα, για να βλέπουν αυτά όλα τα αξιοθέατα. Εμείς δεν έχουμε σκοπό να παραχωρήσουμε ούτε σπίθαμη, ούτε ένα πόντο από αυτά τα οποία μας άφησαν οι πατέρες μας, ούτε στα θέματα της πίστεως, ούτε στα θέματα του αβάτου, ούτε σε θέματα τίποτα τα οποία άπτεται την ελευθερία του Αγίου Όρους. Βέβαια όλα αυτά γίνονται κατά παράβαση του καταστατικού χάρτου, και εδώ είναι το παραπονό μας, διότι παρόλο ότι οι δικαστικοί βλέπουν ότι είναι αδικία,
παρόλο βλέπουν ότι δεν στηρίχθηκε πουθενά νομικά ο Πατριάρχης, ούτε εκκλησιαστικά ούτε πολιτικά, και μας διώκει χωρίς καν να μας ακούσει, χωρίς καν να έρθουμε σε ένα διάλογο και να του πούμε αυτά τα οποία έχουμε, μας διώκει. Και αυτή είναι ότι θα πρέπει να υποταχτείτε. Δεν μπορούμε να υποταχτούμε γιατί είναι θέματα πίστεως. Και ο διωμός συνεχίζεται. Αν θα δείτε πως κοβαλάμε τα πράγματα μέσα τη νύχτα, λες και είμαστε κλέφτες, και τα πράγματα του κουβαλάμε για να θρέψουμε τους πατέρες που φάγανε τη ζωή τους στο μοναστήρι και τους ξένους οι οποίοι έρχονται 30, 40, 50 άτομα την ημέρα, και δεν έχουμε κόψει τη φιλοξενία. Εμάς μας απαγορεύουν να βγάζουμε βιβλιάρια, γιατί λέει δεν είμαστε μοναχοί, δεν έχουμε ιατρική περίθαλψη, αν θα πάμε στο νοσοκομείο πρέπει να πληρώσουμε. Μας απαγορεύουν να μπούμε στα καΐκια για να μπούμε μέσα στο Άγιο Όρος, μας απαγορεύουν τα πάντα, και μετά όταν βγαίνουμε και διαμαρτυρόμαστε μας λένε ότι λέμε ψέματα. Αν θα πάμε τώρα με έναν δημοσιογράφο και πάω εγώ να μπω στο καΐκι για να μπω μέσα στο μοναστήρι, θα μου πούνε ότι απαγορεύεται. Από ποιον? Λέει εντολή της κοινότητας, γραπτή ή προφορική? Προφορική, γιατί δεν δίνουν τίποτα γραπτό. Και θέλω να σας πω ότι βρισκόμαστε σε ένα διωμό ανελαίητο. Ο διωμός αυτός συνεχίζεται, και ο σκοπός του Πατριάρχου, ο οποίος είναι, μπορώ να πω, πράκτορος των σκοτεινών δυνάμεων, είναι να διαλύσει το Άγιο Όρος, να διαλύσει την Ορθοδοξία, να ενωθεί με όλους τους αιρετικούς, με όλους τους αλλοθρήσκους, σύμφωνα με τις επιταγές της νέας τάξης πραγμάτων, και έτσι να μην υπάρχει φωνή διαμαρτυρίας από πουθενά. Εμείς με τη βοήθεια της Παναγίας δεν έχουμε σκοπό να υποχωρήσουμε σε αυτά. Μας απειλούν, θα έρθουμε, θα σας διώξουμε, τώρα δικαστήρια. Προχθές μας βγάλανε ένα δικαστήριο το οποίο μας είχαν επιτεθεί η νέα αδελφότητα με λωστούς και βαριές. Πήγαμε στο δικαστήριο, μας αθώσανε. Αυτοί το πάνε στον Άριο Πάγο. Ο Άριος Πάγος διατάζει ότι δεν έγινε καλό στο δικαστήριο και το ξαναγυρίζει στη Θεσσαλονίκη να ξαναδικαστεί. Μας δικάζουν, κάνουμε έφεση, μας ξαναδικάζουν, και τώρα θα πρέπει 8 άτομα να πληρώσουν από 900 ευρώ ο καθένας για τα δικαστικά έξοδα. Τους είπα όταν ήρθε ο αστυνομικός να μας παραδώσει τα χαρτιά, δεν παραλαμβάνω τίποτα, ούτε πληρώνω τίποτα. Μου λέει είναι εκτελεστή η απόφαση, δηλαδή όπου σας πιάσουν θα σας φυλακίσουν. Λέω ας μας πιάσουν και μας φυλακίσουν. Δεν έχω να πληρώσω και δεν θα πληρώνω, γιατί το θεωρώ ότι είναι μια αδικία. Εμείς αφιερώσαμε τη ζωή μας. Το Άγιο Όρος είναι τόπος μετανοίας. Μπορεί να πάει ο κάθε άνθρωπος που θέλει να μετανοήσει για να σωθεί. Δεν είναι τόπος ούτε του Πατριάρχου ούτε κανένας άλλου. Γι' αυτό οι διεθνείς συνθήκες προβλέπουν ότι κανένας Πατριάρχης, κανένας Επίσκοπος δεν μπορεί να κάνει κουμάντο μέσα στα διοικητικά του Αγίου Όρους. Ο μόνος που μπορεί να κάνει κουμάντο είναι ο ηγούμενος με την αδελφότητα. Μόνο σε μία περίπτωση έχει δικαίωμα η Ιερά Κοινότητα να μπει, όταν εμείς χρεωθούμε και δεν έχουμε να ξεχρεωθούμε. Τότε μόνο, αλλά και πάλι λέει με τη συνεργασία του ηγουμένου και της γεροντείας και της αδελφότητας, για να βγει το μοναστήρι από την κρίση. Δυστυχώς όλα αυτά γίνονται στο Άγιο Όρος. Στερούμεθα των ελευθεριών, τα ανθρώπινα δικαιώματα, μας έχουν προτρέψει πολύ να πάμε στα ευρωπαϊκά δικαστήρια. Θα δούμε, το μελετάμε, αλλά αυτή τη στιγμή υπάρχει αυτός ο διωμός και δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένας διωμός για να μας φημώσουν, να μην μπορούμε να μιλήσουμε, να μην ακούγεται φωνή διαμαρτυρίας, για να γίνουν αυτά τα οποία έχουν και ήδη, όπως ακούμε βέβαια, τον Οκτώβριο έχουν κανονίσει να έρθουν όλοι οι αρχηγοί των ευρωπαϊκών κρατών
να έρθει ο Ομπάμα, να έρθει ο Πούτιν, να έρθει ο Σαρκοζή και ο Πάπας στο Άγιο Όρος. Και αυτοί είπαν ότι θα φέρουν και τις γυναίκες τους μαζί. Και δεν ακούγεται διαμαρτυρία από πουθενά. Εμείς διαμαρτυρόμεθα για όλα αυτά εντόνως ενώπιον Θεού και ανθρώπων και θα πράξουμε σύμφωνα με τη συνείδησή μας. Πρόσφατα η καινούργια αδελφότητα, ενώ παίρνει όλα αυτά που σας είπα εις βάρος της μονής, θέλει τώρα να κάνει μια μεγάλη πλαστογραφία για μας. Δηλαδή έρχεται στο κονάκι το δικό μας, θέλει να φανεί ότι το φτιάνει για να πάρει χρήματα από το ΕΣΠΑ. Το ΕΣΠΑ δεν έχει καμία δουλειά στο Άγιο Όρος. Και θέλει εμείς να κάνουμε παραχώρηση, να πούμε ότι αυτό είναι, ας πούμε, και να τους αφήσουμε να φωτογραφίσουν και να κάνουν έργα για να φανεί ότι δουλεύουν για να πάρουν τα χρήματα. Εμείς δεν πρόκειται να το κάνουμε. Και μας απειλούν ότι θα βάλουν τσάπα, πλατφόρμα, και ότι θα χαλάσουν το κονάκι για να μπορέσουν να πάρουν χρήματα. Εγώ προειδοποιώ ότι αυτή τη φορά δεν θα μείνουμε άπραγοι όπως μείναμε την άλλη φορά όταν μας επιτεθήκανε. Δεν θα αφήσουμε ούτε ένα πόντο από το κονάκι μας. Έχουν κονάκι, φτιάξαν κονάκι με τα χρήματα της μονής, μας αδικούν συνεχώς, μας έρνουν στα δικαστήρια συνεχώς. Ούτε μία φορά δεν τους φύγαμε στα δικαστήρια, μόνο όταν τότε μας επιτεθήκανε με τις βαριές, και συνεχώς τα δικαστήρια είναι προκατασκευασμένα και έχουν βγάλει τις αποφάσεις τους πριν ακόμα γίνουν τα δικαστήρια. Και έτσι πάντοτε μας δικάζουν, παραβλέποντας τις διεθνείς συνθήκες, παραβλέποντας τον καταστατικό χάρτη, παραβλέποντας το σύνταγμα της χώρας που θέλει, ας πούμε, να υπάρχει ελευθερία συνειδήσεων στο Άγιο Όρος, και υπάρχει αυτός ο διωμός. Και εμείς διαμέσου της εκπομπής σας διαμαρτυρόμεθα εντόνως και προς τους κυβερνώντας και προς τον Πατριάρχη και προς την Ιερά Κοινότητα και προς πάντα αρμόδιο, ότι αυτό το οποίο πάνε να κάνουν είναι ένα έγκλημα. Είναι η αρχή της καταστροφής στο Άγιο Όρος. Γι' αυτό εμείς με τη βοήθεια του Θεού δεν θα το επιτρέψουμε αυτή τη φορά. Αν προσπαθήσουν να κάνουν κάτι παρά τη θέληση τη δικιά μας, θα υπάρχουν θύματα και θα ρεζιλευτεί τόσο όσο το Άγιο Όρος, όσο και η πατρίδα μας. Και επειδή βρισκόμαστε σε δύσκολες μέρες και δυστυχώς οι σκοτεινές δυνάμεις έχουν αλώσει τα πάντα, εμείς μας έχει τάξει εκεί η Παναγία Φρουρούς και δεν πρόκειται να υποχωρήσουμε στο παραμικρό. Το μήνυμά μας λοιπόν είναι ότι καμία συγκατάβαση ούτε εις τα της πίστεως ούτε εις τα της πατρίδος, την οποία την ξεπουλάνε σήμερα. Εάν το επιχειρήσουν θα μας βρουν αντιμέτωπους, και όχι μόνο εμάς αλλά και το Θεό και την Παναγία. Αυτά είχα να πω και παρακαλώ σε όλους όσους μας ακούνε, όλο αυτό γίνεται για να μας εξαντλήσουν οικονομικά και να σηκωθούμε να φύγουμε. Γιατί φανταστείτε μία αδελφότητα από 120 άτομα συν 50-60 άτομα την ημέρα προσκύνητες, πόσο θέλουν για να συντηρηθούν. Όλα αυτά εμείς τα κουβαλάμε με την πλάτη, γιατί δεν μας επιτρέπουν να μπούμε στις συγκοινωνίες. Τα κουβαλάμε από τη μια άκρη στην άλλη του Αγίου Όρους, μόνο και μόνο για να μην προδώσουμε αυτά τα οποία μας άφησαν οι πατέρες μας. Αυτά είχα να πω. Το μήνυμά μας είναι ότι για να μπορέσουμε να σταθούμε ολοταχώς προς τα πίσω, να κρατήσουμε τα έθη και τα έθιμά μας, γιατί κινδυνεύουμε από στιγμή στη στιγμή να χάσουμε και την πατρίδα μας και την πίστη μας. Γέροντα, θα ήθελα να διευκρινίσω μερικά πράγματα γύρω από τα θαύματα τα οποία έχουν γίνει μέχρι στιγμής από αρχής γενομένης του διωγμού
όλοι πίστευαν ότι σε μία εβδομάδα, αφού τελειώνατε και τα τελευταία τρόφιμα, θα φεύγατε κακήν κακός ως πεινώντες και διψώντες και δεν θα επιστρέφατε ποτέ στις ρίζες. Όμως είδαμε να περνάνε 11 χρόνια εύκλεως και όχι μόνο δεν σας λείπει τίποτα, αλλά από μαρτυρίες των χιλιάδων ανθρώπων που κάθε φορά επισκέπτεται ως προσκυνητέ το μοναστήρι της Ιεράς Μονής Εσφυγμένου, το πατροπαράδοτο και παραδοσιακό και το γνήσιο, το ιστορικό και το ηρωικό, είδαν ότι όχι μόνο δεν υπάρχει πείνα, αλλά εκεί υπάρχει επάρκεια αγαθών. Τι γίνεται τελικά? Η Παναγία με ποιο να είναι? Με τους διώκτας ή τους διωκομένους? Βέβαια είναι το αυταπόδεικτο που δεν χρειάζεται καν να το ρωτάμε, αλλά υπάρχουν ένα σωρό θαύματα αυτή τη στιγμή που γίνονται μπροστά μας, μπροστά σας. Τα βλέπουμε συνεχώς και αδιαλείπτως και κάνουμε το σταυρό μας και λέμε δόξα τω Θεώ, ο Κύριος επιφυλάσσει διαιώνιση της Μονής, διαιώνιση της Ορθοδοξίας, παρά τα διοκτικά μέσα, παρά τις κακότητες των εχθρών του Κυρίου πρωτίστως και μετά της Ορθοδοξίας και όλων ημών. Και βεβαίως να διευκρινιστεί και κάτι άλλο, ότι δεν είναι η μόνη Μονή Εσφυγμένου η οποία σταμάτησε το μνημόσυνο του Πατριάρχου, αλλά ιστορικά κατά καιρούς έχει γίνει κατ' επανάληψη από τόσους πολλούς πατέρες, αγίους και ιεράρχες, οι οποίοι αν μη τι άλλο αγίασαν. Άρα λοιπόν έκαναν καλώς και σταμάτησαν το μνημόσυνο. Λέτε λοιπόν και εσείς να μην έχετε δίκιο με τα όσα συνέβησαν και με τις όσες αλήθειες μας είπατε σήμερα? Γιατρέ μου, εκείνο το οποίο είναι ένα γνώρισμα στον Ορθόδοξο Χριστιανό και δι' στο μοναχό και τον Αγιορείτη, είναι ότι θα πρέπει να υπάρχει αγάπη. Όταν βλέπουμε λοιπόν τους αδελφούς μας αυτούς, δυστυχώς να επαγγέλλονται την αγάπη στο όνομα του Χριστού και να διώκουν τους αδελφούς τους, όλοι μας υποστηρίζουν, όλοι βγαίνουν και λένε ότι έχει δίκιο η Μονή Εσφυγμένου. Αλλά όταν έρθει τα δύσκολα, για να μην χάσουν τη θέση τους και τις απολαβές τους, όλοι υπογράφουν εναντίον μας. Και όχι μόνο, και άνθρωποι που τους βοηθάμε, ας πούμε, και πολλές φορές και σε φωτιές και αυτοί υπογράφουν εναντίον μας. Και ο Χριστός μας είπε, εν τούτο γνώσονται πάντες ότι εμείς μαθητέστε, εάν αγάπη έχετε να λύγεις. Εάν ο Πατριάρχης, τον οποίο εμείς είχαμε το σθένος να τον ελέγξουμε ότι δεν βαδίζει καλά, μας διώκει, και από την άλλη μεριά αγαπάει τους μουσουλμάνους, αγαπάει τους καθολικούς, αγαπάει τους προτεστάντες, αγαπάει τις παπαδίνες, αγαπάει τις δεσποτίνες. Αυτοί όλοι έχουν χάρη Θεού, εμείς δεν έχουμε, γιατί είχαμε την τόλμη να τον ελέγξουμε. Όμως ο Θεός δεν συμβαδίζει πάντοτε με τους κρατούντας, ούτε με αυτούς τους μεγαλόσχημους και μεγαλόστομους. Βαδίζει πάντοτε με τους λίγους. Γι' αυτό μας είπε ότι μη φοβού το μικρόν ποίμιον, γιατί εγώ θα είμαι μαζί σας μέχρι τη συντελεία των αιώνων. Και το έχει πει, ιδού εγώ με θυμώνει μη πάσα ημέρα σε τη συντελεία των αιώνων. Εμάς μας πικραίνει όταν βλέπουμε μοναχούς να βγαίνουν και να μιλάνε περί αγάπης. Και ρωτάω εγώ, δεν βρέθηκε κανένας από αυτούς τους Αγίους να αναρωτηθούν? Τους έχουμε κόψει τα πάντα από το 2005. Δεν έχουν πολλές φορές, σας λέω ότι δεν έχουμε ούτε 5 ευρώ, αλλά δεν μας λείπει τίποτα, δόξα τω Θεώ. Να πούνε πώς ζουν αυτοί οι άνθρωποι, ρε παιδί μου, τους καταδικάσαμε εις θάνατον. Δεν φοβούνται το Θεό που λέει, ας πούμε, ότι όλα τα συγχωράει, αλλά την αδικία δεν τη συγχωράει? Άνθρωποι που εμείς πήγαμε και βρήκαμε το μοναστήρι ένα ερείπιο και το φέραμε σε αυτήν την κατάσταση η οποία είναι σήμερα, μόνο με δικές μας δυνάμεις και το κόσμο που βοηθάει, και όμως κανένας δεν βρέθηκε, και όλοι λένε ο τάδε Άγιος, ο τάδε εκείνος, ο τάδε. Δεν υπάρχει, είναι όλα μία υποκρισία, ένα ψέμα. Στο όνομα της αγάπης του Χριστού εκμεταλλευόμαστε τα πάντα, και όχι μόνο αυτό, το γνώρισμα του νησίου χριστιανού, λέει ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής, είναι το να διώκεται.
και όχι να διώκει. Πρώτη φορά ακούγεται στην ιστορία του Αγίου Όρους και της Ορθοδοξίας Ορθόδοξοι να διώκουν Ορθοδόξους γιατί είχαν την τόλμη να στυλιτεύσουν τις ενέργειες του Πατριάρχου. Είναι πράγματι οι καιροί δύσκολοι και έχουν ανατρέψει τα πάντα και προσπαθούν να μας παρουσιάσουν το μαύρο ως άσπρο και το άσπρο ως μαύρο, και το οποίο όμως δεν γίνεται, γιατί όσο και να θέλουμε να τα μπαλώσουμε δεν μπαλώνονται. Εύχομαι λοιπόν ο Χριστός, η Παναγία μας και ο Χριστός να φωτίσουν όλους, να ανανύψουν, να δουν τι κάνουν, γιατί μετά θα κλαίνουν όπως τους Εβραίους επί των ποταμών Βαβυλώνος. Οι ίδιοι κατέστρεψαν το Άγιο Όρος με τα χέρια τους και θα δώσουν φοβερή απολογία στην Παναγία μας. Αυτά είχα να πω. Σας ευχαριστώ και τον κύριο Παναγιώτη και εσάς, γιατρέ μου, για το ενδιαφέρον σας, και η Παναγία να σας δώσει το μισθό σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον ηγούμενο της Μονής Εσφυγμένου, τον κύριο Μεθόδιο, ο οποίος μας έκανε τη τιμή και είπε όλα αυτά τα πράγματα, όλες αυτές τις μεγάλες αλήθειες ενώπιον όλων ημών με ύψιλον, σε όλο τον ελληνικό πληθυσμό εντός και εκτός Ελλάδος, για να πάρουν μία γεύση από το τι σημαίνει σύγχρονος διωγμός και από το τι σημαίνει να αμήνεσαι ενού παιχτής, χωρίς χρήματα, χωρίς δυνατότητες, χωρίς τίποτα, αλλά με την πραγματική βοήθεια της Παναγίας που είναι ξεκάθαρα κοντά μας, αλλά και με την αγάπη του λαού που το δείχνει κάθε μέρα και περισσότερο, και βλέπουμε εκατοντάδες χιλιάδες κόσμου να προσέρχονται στο μοναστήρι κατά καιρούς ή να ανταποκρίνεται τηλεφωνικά, τηλεγραφικά, με επικοινωνίες του ταχυδρομείου κλπ. Και να δείχνουν την αγάπη τους σε όλα τα συνέδρια που κάνουμε, και έρχονται και βάζουν τη μετάνοια στο γέροντα σαν να είναι η μεγαλύτερη ηθική απολαβή για τον γέροντα, αλλά και για όλους εμάς, ότι γέροντα συνεχίστε, το δίκαιο είναι μαζί σας, η Παναγιά είναι μαζί σας, δεν θα κάνετε πίσω με τίποτα, ολοκληρώστε το έργο σας και το μέλλον θα αναδείξει και θα δείξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους και όλες που μας παρακολουθήσατε και τον Άγιο Γέροντα που έκανε την τιμή να έρθει κοντά μας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευλογείτε.